Καλησπέρα σε όλους. Σήμερα ήθελα να κάνω κανονικά ένα βίντεο για την Ουκρανία και την επέτειο των 3 χρόνων πολέμου από τον Φεβρουάριο του 2022, αλλά οι εξελίξεις και με το κόμμα της Φωνής Λογικής και την Αφροδίτη Λατινοπούλου, με τα εναπομείναντα στελέχη της, και το θέμα με τα τέμπη τρέχουν, είναι στην επικαιρότητα και σήμερα θα κάνω ένα βίντεο γι' αυτό. Σας υπόσχομαι να είναι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον βίντεο. Και είναι και μια ευκαιρία να κάνω και μια εξομολόγηση και να σας εξηγήσω τους λόγους αποχώρησής μου από το κόμμα Φωνής Λογικής, την παραίτησή μου από το τομέα υγείας, την οποία ακολούθησε ένα ντόμινο παραιτήσεων των πιο σημαίνοντων στελεχών της Φωνής Λογικής, το οποίο έγινε λίγο μετά την εκλογική επιτυχία του κόμματος και την είσοδο της Αφροδίτης Λατινοπούλου στην Ευρωβουλή, την οποία εμείς βάλαμε με τις ψήφους μας και τη στήριξή μας. Το 2023, τον Οκτώβριο, με προσεγγίζει ουσιαστικά αυτός που ελέγχει το κόμμα Φωνής Λογικής, ο Γιώργος ο Τσουκαλαδάκης, το δεξί χέρι, ας πούμε, της Αφροδίτης Λατινοπούλου, και μου ζήτησε να συμμετέχω στο ευρωψηφοδέλτιο της Αφροδίτης Λατινοπούλου. Μου είπε ότι οι ιδέες που σε παρακολουθώ στο Facebook συμπίπτουν με τις δικές μας, θα θέλαμε να μας στηρίξετε την προσπάθεια. Λέω, οκ, το βλέπω θετικά. Ένιωθα ότι υπάρχει μια ανάγκη τότε, τεράστια ανάγκη για κάτι φρέσκο στον χώρο της δεξιάς, άφθαρτο από ανθρώπους οι οποίοι, εν πάση περιπτώσει, έχουν δουλέψει τη ζωή τους και μπορούν να δώσουν λύσεις στα προβλήματα που απασχολούν αυτόν τον τόπο και δεν θα ήταν η κλασική πολιτική, οι επαγγελματίες πολιτικοί. Την κυρία Λατινοπούλου, αν και είχα μία διαδικτυακή διένεξη μαζί της όσο ήταν στη Νέα Δημοκρατία, που τότε στήριζε πάρα πολύ τον Κυριάκο Μητσοτάκη, ίσως κάνω ένα βίντεο και γι' αυτό, την είδα μετά ότι είχε κάποιες ιδέες, ειδικά όταν η woke agenda ήταν στο απόγειό της, είχε μια anti-woke πολιτική, αντι-λάθρο μεταναστευτική πολιτική, τα οποία συμπίπτουν με τα δικά μου, πιστεύω, και θέσεις, και του απάντησα ότι εντάξει, το βλέπω θετικά. Μην τα πολυλογούμε. Κανονίστηκε μια συνάντηση μεταξύ εμού και της κυρίας Λατινοπούλου στην Αθήνα, όπου είχαμε μια πολύ ωραία συζήτηση, 4 ώρες μιλάγαμε, μου ανέλησε τις θέσεις της, συμφώνησα στα περισσότερα πράγματα τα οποία, εν πάση περιπτώσει, μου παρέθεσε, και αποφάσισα τότε να κατέβω και να συμπαραταχθώ μαζί της. Τέλος πάντων, μην τα πολυλογούμε. Στη συζήτηση που είχαμε, μου ανέφερε ότι υπήρχε και μία αποχώρηση ενός βασικού στελέχου στη Φωνή Λογικής, ο οποίος ήταν δικηγόρος στη Θεσσαλονίκη, δεν είχα ακούσει ποτέ το όνομά του, Θάνο Καρατσόλη νομίζω το λέγανε, ο οποίος, όταν την ρώτησα για ποιο λόγο αποχώρησε, γιατί γενικά είμαι κατά των διαγραφών, δηλαδή μου αρέσει η δημοκρατία, μου αρέσει να εκφέρει ο καθένας την απόψη του. Δεν θέλω να είμαι σε ένα χώρο ο οποίος μπορεί να διαγράφει για ψηλοπίδημα κάποιον. Μου ανέφερε λοιπόν, και αναφέρθηκε αυτό και αργότερα στις συναντήσεις μας με άλλους υποψηφίους, ότι ο συγκεκριμένος τύπος απομακρύνθηκε από το κόμμα και από το στενό πυρήνα της Φωνής Λογικής, από τη Λατινοπούλου, διότι είχε κάνει κάποιες απαράδεκτες δηλώσεις περί βιασμού των γυναικών. Έψαξα λίγο να δω αν ισχύει και είδα όντως στο Facebook του εν λόγω τύπου, δεν μπορώ να το πω κύριο, έτσι, το εξής post, το οποίο το έχει ακόμα, ή τουλάχιστον το έχει την τελευταία φορά που το κοίταξα, και το βάζω εδώ. Λοιπόν,
παιδιά μας τα έχετε πρίξει με το λιγνάδι και τις ποινές που έφαγε και αν βίασε ή όχι ανώμαλα παιδάκια ή αν έπρεπε να παραμείνει στη φυλακή. Στην Ελλάδα το έχουμε παραξηλώσει με κάποια ποινικά αδικήματα όπως ο βιασμός που έχει υπερβολικά αυστηρή ποινή κατά τη γνώμη μου. Ένας βιασμός είναι μια σεξουαλική πράξη δίχως συνένεση. Δεν είναι και καυτηριασμός χεριού, ούτε αποκεφαλισμός. Είναι ένα πήδημα και μέχρι εκεί. Δεν είναι ούτε τόσο τρομακτικό να σε βιάσουν, ούτε σου μένει τραύμα για πάντα. Είναι κάτι που το ξεπερνάς αργά ή γρήγορα και αν δεν το ξεπεράσεις έχεις εσύ το πρόβλημα, γιατί στη ζωή πρέπει να προχωράμε και να αφήνουμε πίσω τις κακές εμπειρίες. Εάν τώρα από ένα κάποιοι τόσο ευαίσθητοι δεν μπορούν να συνεχίσουν τη ζωή τους, αυτοί έχουν το πρόβλημα, καθώς μιλάμε για ένα επαναλαμβάνω, και όχι για κάποια μόνιμη σωματική βλάβη, αναπηρία. Όπως καταλαβαίνετε, αυτές είναι δηλώσεις οι οποίες δεν είναι απλά απαράδεκτες, εμετικές, ανήθικες. Είναι φρικώδες, είναι ανατριχιαστικό, είναι απαράδεκτο. Όταν το έμαθα, να σας πω την αλήθεια, ψιλοανησύχησα πως η κυρία Λατινοπούλου είχε μπλέξει με έναν τέτοιο άνθρωπο, δηλαδή δεν έκανε ένα check στο background του. Εν πάση περιπτώσει, δέχτηκα ότι αμέσως αναγνωρίστηκε το λάθος και αποχώρησε ή απομακρύνθηκε μάλλον ο συγκεκριμένος τύπος. Και συνεχίσαμε, τη βάλαμε στην Ευρωβουλή, την κυρία Λατινοπούλου, πάνω στις δικές μας πλάτες. Και μετά την είσοδό της στην Ευρωβουλή βλέπουμε έναν άλλον άνθρωπο. Διαπιστώνουμε ένα απίστευτο έλλειμμα δημοκρατίας μέσα στο κόμμα. Από εκεί που ήμασταν μια χαρά, είμαστε όλοι μαζί, σας το ορκίζω, σας υπόσχομαι ότι θα προχωρήσουμε μαζί και δεν θα σας προδώσω ποτέ. Σιγή νυχθείως, εξαφανίστηκε η κυρία Λατινοπούλου και ο κύριος Τσουκαλαδάκης έπαιζε το ρόλο του μαντρόσκυλου. Δηλαδή έλεγε κάποιος κάτι, μην το λέτε αυτό, μην μιλάτε γι' αυτό, δεν θα μιλάτε γι' αυτό, θα συνεχίσουν μαζί μας μόνο όσοι συμφωνούν απόλυτα με αυτό που θέλουμε να κάνουμε και καταλάβουν τι θέλουμε να κάνουμε. Τι είναι να καταλάβουν τι θέλουμε να κάνουμε? Δεν τα είπαμε πριν από αυτά, από τις εκλογές? Μάλιστα ένας συνυποψήφιος, ο οποίος τόλμησε να πει αυτά πρέπει να μας τα πείτε πριν τις εκλογές, διαγράφει αυτόματα. Παρεπτός, είχε περάσει μία εβδομάδα από την εκλογική νίκη. Περίμενα να μιλήσω με την κυρία Λατινοπούλου, γιατί είχε πει ότι θα μιλήσω με τον κάθε υποψήφιο. Δεν είχαμε καν βρεθεί έστω για να γιορτάσουμε, ρε παιδί μου, την είσοδο του κόμματος στην Ευρωβουλή. Και να δω τι έχει να μας πει η κυρία Λατινοπούλου από εδώ και πέρα, εάν όντως αυτά που λέγαμε, ότι θα κάνει συνέδριο, θα οργανωθεί το κόμμα, ήμασταν τομεάρχες και δεν είχαμε, όχι από δική μας επίδευση, το ζητάγαμε, δεν είχαμε βρεθεί τομεάρχες να συζητήσουμε ή να συστήσουμε μάλλον μια πολιτική επιτροπή για να συζητήσουμε για τις αρχές του κόμματος. Στις λεπτομέρειες τουλάχιστον. Εγώ μάλιστα ήθελα κάποια πράγματα στο θέμα της υγείας να τα αλλάξω και μου λέγανε μετά τις ευρωεκλογές, τώρα προέχει αυτό. Οκ. Εξαφανισμένη η κυρία Λατινοπούλου, τρέχει, μιλάει με 1500 άτομα την ημέρα να τους ευχαριστήσει. Τηλεφωνικά, εν τω μεταξύ δεν είχε πάρει κανέναν από τους υποψηφίους τηλέφωνο, οι οποίοι τη βάλαμε μέσα στην Ευρωβουλή, η οποία μπήκε για 1500 ψήφους. Ωραία. Εγώ, ας πούμε, μόνος μου είχα πάρει πάνω από 3000 ψήφους. Και όλοι όσοι αποχώρησαν μετά την αποχώρησή μου από το κόμμα, οι περισσότεροι, αν όχι όλοι μάλλον, είχαν πάρει πιο πολλούς ψήφους, προσωπικές ψήφους τώρα, έτσι, από αυτούς που ήθελε η κυρία Λατινοπούλου για να μπει στην Ευρωβουλή. Και μια συνυποψήφιά μου, στο γκρουπ που είχαμε των υποψηφίων, βάζει αυτό το ωραίο δημοσίευμα. Λοιπόν, αποκλειστικό. Η Λατινοπούλου πήρε το OK από τη Βέρεια και φεύγει για Βρυξέλλες. Ξετρελάθηκε με το φαγητό και το ραβανί μας.
Στο πλευρό της ήταν συνεχώς ο δικηγόρος και εκπρόσωπος τύπου της Φωνής Λογικής, Θάνος Καρατσόλης. Ολοκληρώθηκε επιτυχώς η επανακαταμέτρηση ψήφων της Φωνής Λογικής και της Ελληνικής Λύσης. Παρόν στη διαδικασία ήταν εκτός της Αφροδίτης Λατινοπούλου και ο δικηγόρος με καταγωγή από τη Βέρεια, Θάνος Καρατσιόλης, ο οποίος είναι και εκπρόσωπος τύπου του κόμματος Φωνής Λογικής. Πότε, αλήθεια. Σύμφωνα με πληροφορίες, η διαδικασία διεξήχθη ομαλά χθες και σήμερα. Επομένως, η Αφροδίτη Λατινοπούλου θα μεταβεί σε 2 εβδομάδες στις Βρυξέλλες προκειμένου να ορκιστεί ως Ευρωβουλεύτρια, παρουσία και του δικηγόρου Θάνου Καρατσόλη, με τον οποίο δείπνησαν χθες βράδυ στο εστιατόριο της Αιγιάς. Εδώ βλέπετε φωτογραφιούλες πάνω από μία μέρα. Κολλητή, έτσι. Θέτει λοιπόν η συνυποψήφιά μου το ερώτημα: τι έγινε με αυτό? Ισχύει αυτά τα πράγματα? Ισχύουν ότι θα είναι ο υπεύθυνος τύπου, ότι ξανασμίξαμε, αφού είχε φύγει από το κόμμα? Θυμάμαι κι εγώ. Μπαίνω στην κουβέντα, λέω: παιδιά, ισχύει αυτό? Αυτός δεν είχε απομακρυνθεί επειδή είχε κάνει απαράδεκτες δηλώσεις περί βιασμού των γυναικών? Και άλλα πολλά τώρα, έτσι. Δεν συζητάμε τώρα. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, ο τύπος ο συγκεκριμένος κόλλος και βρακή με την κυρία Λατινοπούλου και τους λέω: δεν ισχύει ότι είχε απομακρυνθεί? Πετάγεται και ο Τσοχαλαδάκης: όχι, γενικά δεν απομακρύνεται κανένας. Αφήστε το θέμα, μην το θίγετε, μην μιλάτε. Δεν μιλάμε. Αυτά αλλού του λέω, Γιώργο. Εδώ μιλάμε. Ο συγκεκριμένος τύπος, μπορώ να σας δείξω και το μήνυμα, ίσως να το κάνω. Ο συγκεκριμένος τύπος έχει κάνει απαράδεκτες δηλώσεις περί βιασμού. Ισχύει αυτό που γράφει το δημοσίευμα ή δεν ισχύει? Εγώ προσωπικά αρνούμαι να είμαι στον ίδιο κόμμα και να στηρίξω ένα κόμμα στο οποίο υπάρχουν στελέχη σαν το συγκεκριμένο τύπο με τέτοιες δηλώσεις. Να μας ξεκαθαρίσει τη θέση της η κυρία Λατινοπούλου, αλλιώς εγώ λυπάμαι, δεν μπορώ να συνεχίσω. Πήρα μια απάντηση, άλλα λόγια να αγαπιόμαστε, της κυρίας Λατινοπούλου, γεμάτη ναρκισσισμό, γνωρίζοντας ότι άλλος διαχειρίζεται το προφίλ της στο Facebook, ο κ. Σοκολαδάκης συγκεκριμένα. Περίμενα μία μέρα και έστειλα και προσωπικό μήνυμα στην ίδια, στο κινητό της, να την ουθετήσω και να δω εάν συμφωνεί με αυτό. Δηλαδή μπορεί να μην ξέρει τι γίνεται και να απαντάει ο άλλος μέσω του δικού της προφίλ στο group μας. Και να της εξηγήσω ότι αυτά είναι απαράδεκτα και θα πρέπει να προσέχει πάρα πολύ ποιους βάζει στο κόμμα και με ποιους έχει παρεδώσει. Πήρα μια ακόμα πιο ναρκισσιστική απάντηση, απαράδεκτη. Και φυσικά από εκεί και πέρα η αποχώρηση μου ήταν μονόδρομος για μένα και τις ιδέες που πιστεύω, έτσι. Λοιπόν, φυσικά μετά είδα το συγκεκριμένο τύπο και στη ΔΕΘ, πρώτη σειρά, στην κυρία Λατινοπούλου, μια χαρά όλοι, φωτογραφιούλες με άλλα στελέχη όσα είχαν απομείνει. Γιατί τα λέω τώρα όλα αυτά? Ο συγκεκριμένος τύπος λοιπόν του αρέσει να κάνει ωραίες δηλώσεις, να τραβάει το ενδιαφέρον, παιδί μου, κάνει έτσι ωραίες δηλώσεις. Πρόσφατα η κυρία Λατινοπούλου είχε κάνει αυτό το βιντεάκι, ή μάλλον είχε πει αυτό σε μια συνέντευξη στην τηλεόραση. Την Παρασκευή που θα είσαστε? Την Παρασκευή την ψυχή μου θα είναι μαζί με όλους αυτούς που θα διαδηλώσουν, που θα είναι εκεί, που θα μιλήσουν και να πούνε αυτά τα οποία σκεφτόμαστε όλοι. Τα στελέχη και οι φίλοι του κόμματος θα είναι εκεί. Εγώ ως πολιτικός αρχηγός δεν μπορώ να είμαι, διότι δεν έχω καμία πρόθεση να καπελώσω και δεν θέλω να αφήσω ούτε την παραμικρή υπόνοια ότι κατεβαίνω για να μαζέψω ψηφαλάκια. Δηλαδή η κυρία Λατινοπούλου δεν θα παρευρεθεί στη μεγάλη συγκέντρωση για τα τέμπη, αλλά προτρέπει τα στελέχη της, τους δικούς της ανθρώπους, τον κύκλο της, να είναι εκεί. Για να δούμε ο συγκεκριμένος κύριος, ο οποίος είναι όχι μόνο στέλεχος, είναι στο στενό κύκλο. Καταρχήν στέλεχος δεν υπάρχει, έτσι, δηλαδή άμα μπείτε στη σελίδα Φωνή Λογικής δεν υπάρχουν στελέχη, γιατί μου αρέσει που σε κάποιες συνεντεύξεις που τους λένε, μα είστε μόνο εσείς, δεν βλέπουμε κανέναν άλλο. Γιατί δεν καλείτε εσείς δεν τους καλείτε τα στελέχη μου? Πού να τα βρουν τα στελέχη?
υπάρχει ιστοσελίδα με στελέχη. Πού είναι? Μήπως όλους τους τομεάρχες τους έσβησε και όλους τους υποψηφίους τους έσβησε επειδή οι μισοί τομεάρχες μετά από αυτό το περιστατικό με τον κύριο Καράτσολη και το μήνυμα που έστειλα στο group αποχώρησαν, όπως αποχώρησαν και πολλοί υποψήφοι και συνεχίζουν να αποχωρούν ακόμα και τώρα και θα αποχωρήσουν κι άλλοι, είναι έτοιμοι? Μήπως? Λοιπόν, αστεία πράγματα τώρα, έτσι. Όσο αστεία είναι και αυτά τα στοιχήματα που προτρέπει η κυρία Λατινοπούλου να βάλουν ότι δεν θα συνεργαστεί ποτέ με τη Νέα Δημοκρατία και τον κύριο Μητσοτάκη και αυτό και τ' άλλο. Εντάξει. Αυτά έχουμε ακούσει πολύ πιο, έτσι, παθιασμένους όρκους εμείς και είδαμε τι έγινε. Μην διανοηθείτε και βάλετε κανένα στοίχημα. Εντάξει. Μην σας πάει και στο λαιμό της και οικονομικά. Όπως πήρε πολλούς άλλους. Λοιπόν, για να δούμε λοιπόν ένα πολύ κοντινό της πρόσωπο και υποστηριχτής και πρώην υποψήφιος βουλευτής με την κυρία Λατινοπούλου, και η αιτία που εγώ και πολλοί άλλοι αργότερα φύγανε από το κόμμα μετά το μήνυμα που είχα στείλει στο κοινό μας group για το συγκεκριμένο κύριο. Για να δούμε. Την Παρασκευή, από το βήμα αυτό, καλώ όλους τους βολεμένους την Παρασκευή να μείνουμε σπίτι, να καθίσουμε στους καναπέδες μας και να απολαύσουμε αυτήν την παρέλαση. Οι βολεμένοι, οι άνθρωποι δηλαδή που είναι νοικοκύριδες, που είναι μορφωμένοι, που είναι καλλιεργημένοι, που έχουν γνώσεις και που αντιλαμβάνονται το τι συμβαίνει και αν υπάρχει συγκάλυψη ή το περίφημο μπάζωμα, είναι οι άνθρωποι που θα πρέπει να καθίσουν την Παρασκευή αναπαυτικά στους καναπέδες τους, να ξεκουραστούν από τη δουλειά τους, γιατί οι βολεμένοι άνθρωποι είναι αυτοί που δουλεύουν, ξέρετε, είναι το παραγωγικό κομμάτι της κοινωνίας, και να δούνε είτε από το μπαλκόνι τους όπως εγώ, είτε από τη τηλεόραση, τα τεκτενόμενα στους δρόμους. Θα είναι ένα πάρα πολύ απολαυστικό θέαμα, το οποίο θα ξεκινήσει την Παρασκευή και είναι και μιας πρώτης τάξης ευκαιρίας για ένα ξεκούραστο τετραήμερο, καθώς η Δευτέρα είναι καθαρή Δευτέρα, Κυριακή της Αποκρίας, Σάββατο, κολλάει και η Παρασκευούλα, ό,τι πρέπει για εμάς τους σοβαρούς ανθρώπους, τους βολεμένους, που δουλεύουμε και είμαστε παραγωγικοί. Αυτοί που θα πάρουν μέρος στις διαδηλώσεις, στις παρελάσεις, μια παρέλαση θα είναι και αυτή σαν αυτή που θα γίνει την Κυριακή της Αποκριάς, θα είναι οι κλασικοί άνθρωποι που δεν έχουν διαβάσει ποτέ στη ζωή τους, οι άνθρωποι που δεν έχουν πετύχει τίποτα στη ζωή τους, οι άνθρωποι που είναι αστοιχείωτοι, οι άνθρωποι που είναι αμόρφωτοι, που είναι αγράμματοι, που δεν αντιλαμβάνονται την πραγματικότητα, οι τελευταίοι μαθητές στο σχολείο, οι οκνηροί, οι ακαμάτιδες, όλοι αυτοί που δεν έχουν τι να κάνουν θα βγουν στους δρόμους να διαδηλώσουν για να αλλάξουν την Ελλάδα, να αλλάξουν το κράτος. Γιατί αυτούς τους ανθρώπους, ξέρετε, τους μη βολεμένους, πάντα τους φταίει το κράτος. Ποτέ δεν φταίνε οι ίδιοι. Μόνο που φυσικά δεν έχουν καταλάβει, γιατί θέλει και λίγο μυαλό και στοιχειώδεις γνώσεις, ότι το κράτος που τόσο πολύ μέμφονται είναι οι ίδιοι. Όλοι αυτοί που θα βγουν έξω είναι το κράτος. Και έχω να πω και το άλλο, ότι η δικαιοσύνη που τόσο πολύ την ψέγουν είναι ο καλύτερα λειτουργών φορέας αυτού του κράτους. Η δικαιοσύνη συγκεκριμένα είναι πολύ καλύτερη από αυτού του τύπου τους πολίτες. Δεν τους αξίζει αυτή η δικαιοσύνη, θα τους άξιζε μια χειρότερη. Η δικαιοσύνη είναι πολυτέλεια για αυτούς με τον τρόπο τον σχεδόν υποδειγματικό που λειτουργεί. Οι Έλληνες δικαστές είναι πλήρως καταρτισμένοι, είναι πάρα πολύ εργατικοί, δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσες ώρες δουλεύουν για να διεκπαιρεώσουν τις υποθέσεις και παρόλα αυτά όλοι αυτοί θα βγουν να την κατηγορήσουν την Παρασκευή, ενώ δεν έχουν την παραμικρή ιδέα για το πώς γίνεται μια ανακριτική διαδικασία. Καθίστε λοιπόν αναπαυτικά στους καναπέδες σας, παραγγείλτε το πρωινό σας όπως εγώ, τους καφέδες σας και βγείτε στα μπαλκόνια να παρακολουθείτε όλο αυτό το πανηγυράκι της Παρασκευής. Εγώ θα έχω τις παντόφλες μου, τις πιτζάμες μου και θα απολαύσω και θα ξεκουραστώ γιατί χρειάζομαι πάρα πολύ αυτό το πάρα πολύ βολικό τετραήμερο. Καλή μας διασκέδαση και μακριά από ψεκασμένους. Από ό,τι καταλάβατε όλοι εσείς που είστε, που έχετε μάλλον έτσι μια ευαισθησία για το θέμα ότι πεθάναν 57 άνθρωποι, είστε αμόρφωτοι και δεν έχετε δουλέψει ποτέ στη ζωή σας. Αν δεν σας άρεσε αυτό, σας έχω για καλύτερο. Αυτό είναι το βίντεο που έκανε μετά, αφού έφαγε το κράξιμο της ζωής του, αυτός ο
ο τύπος είναι το βίντεο που έκανε μετά. Δείτε το. Ένα πάρα πολύ αστείο φαινόμενο είναι ότι πολλοί από εσάς, οι περισσότεροι ή μάλλον σχεδόν όλοι, που σχολιάζετε αρνητικά κάτω από τις δημοσιεύσεις μου, ειδικά τώρα τελευταία με το θέμα των τεμπών, είστε όλοι, μα όλοι, αγράμματοι, αμόρφωτοι, δεν έχετε σπουδάσει, είστε απόφοιτοι λυκείου, άνεργοι, άεργοι, δηλαδή με λίγα λόγια αυτό που λέμε ουραγοί της ζωής. Και μάλιστα το ακόμη πιο αστείο είναι ότι πολλές φορές γράφετε και νουθεσίες από κάτω. Δηλαδή μου λέτε σε συμβουλεύω να πας σε έναν γιατρό, σε συμβουλεύω να ξαναδείς αυτό, το άλλο, το παράλληλο. Καλά ρε σκεπάρνια. Είναι δυνατόν εσείς οι αγράμματοι, οι αστοιχείωτοι, οι πουθενάδες της ζωής, οι άνθρωποι που απλά επιβιώνετε και αναπνέετε κάθε μέρα και δεν έχετε κάνει τίποτα άλλο και δεν έχετε την παραμικρή γνώση ούτε από νομικά, καλά αυτό είναι δεδομένο, δεν έχετε γνώση από ζωή, δεν έχετε γνώση από κοινωνία, δεν έχετε εμπειρία, δεν έχετε τίποτα. Είναι δυνατόν εσείς να συμβουλεύσετε ποιον εμένα? Τώρα σοβαρά μιλάμε, δηλαδή κάπου μερικά πράγματα έχουν και ένα όριο. Γράφει ο άλλος από κάτω και πού ξέρεις εσύ και εγώ ξέρω ότι η δικαιοσύνη είναι διαλυμένη και δεν παράγει έργο και δεν κάνει τίποτα και είναι όλα στημένα. Και το ρωτάω, τι έχεις σπουδάσει και ποια είναι η δουλειά σου? Και φυσικά δεν έχει σπουδάσει τίποτα και είναι άνεργος. Και δεν έχει περάσει ούτε απ' έξω από τα δικαστήρια να δει τι γίνεται. Είναι δυνατόν όλοι εσείς οι ανεγκέφαλοι να έχετε άποψη και μάλιστα να επιμένετε κιόλας σε ποιον, σε εμένα που είμαι κάθε μέρα στα δικαστήρια τα τελευταία 20 χρόνια και να μου λέτε ότι η δικαιοσύνη έτσι, η δικαιοσύνη αλλιώς και όλοι είναι διαπλεκόμενοι και τα παίρνουνε, αφού δεν έχετε μπει ποτέ σε ποινικό δικαστήριο? Δεν έχετε περάσει έξω από τα δικαστήρια, μάλλον αυτή είναι η ακρίβεια. Και έχετε άποψη. Δηλαδή είναι σαν να μιλάτε σε έναν καρδιοχειρουργό που έχει κάνει 20.000 επεμβάσεις τα τελευταία 20 χρόνια και να του λέτε όχι, η αορτή δεν έχει πρόβλημα, κάνετε λάθος, η δεξιά κοιλία είναι μια χαρά. Ρε την παλεύετε. Όταν μπαίνετε στο προφίλ μου και τολμάτε κάποιοι να σχολιάζετε, δεν θα γράφετε βλακίες, γιατί εκτίθεστε, είστε ανόητοι, σας καταλαβαίνουν και όλοι οι υπόλοιποι, και θα κάθεστε εδώ στο προφίλ, θα βλέπετε, θα ακούτε και θα προσκυνάτε. Θα ακούτε αυτά που σας λέω για να μαθαίνετε, γιατί είστε ζώα και θα μου λέτε και ευχαριστώ που σας μαθαίνω 5 πράγματα. Το καταλάβατε αυτό? Σκουπίδια, αστοιχείωτοι. Ευχαριστώ θα λέτε, θα σκύβετε ταπεινά το κεφάλι και θα ακούτε καρατσιόλι και θα σέβεστε. Λοιπόν, αυτό για να καταλάβετε τι εστί φωνή λογικής, τι εστί Αφροδίτη Λατινοπούλου και ποιοι είναι οι άνθρωποι που είναι πλέον γύρω της. Προσπαθήστε να βγάλετε τις παροπίδες ότι είναι δεξιά, ότι την πολεμάει το σύστημα. Κανένα σύστημα την πολεμάει, κανένας Βελόπουλος δεν έχει βάλει εμένα ή άλλους, που έχει βάλει κάποιους άλλους, εμένα προσωπικά ή κάποια άλλα παιδιά που ξέρω, μεγάλα στελέχη που φύγαν από τη φωνή λογικής, κανείς δεν τα έχει βάλει. Απλά μας εξαπάτησε, άλλα μας έλεγε πριν, άλλα μας έλεγε αφού τη βάλαμε μέσα στην Ευρωβουλή, και προσπαθούμε να διορθώσουμε ένα λάθος που κάναμε χωρίς να το θέλουμε. Έτσι. Εμείς προσπαθήσαμε, ακούγοντας αυτά που έλεγε, να κάνουμε το καλύτερο. Το συγκεκριμένο στέλεχος είχε απομακρυνθεί, διαπιστώσαμε ότι ήταν ένα ψέμα. Φυσικά αργότερα δικαιώθηκα πλήρως και στο θέμα με την Ουκρανία, που ψήφισε για να πάνε τα λεφτά στην Ουκρανία να συνεχιστεί ο πόλεμος, και στο θέμα με τον Τραμπ που έκανε την απίστευτη κολοτούμπα και τώρα την ξανά έκανε. Δηλαδή, θυμάστε που λέγαμε για τον Τζίπρα που έλεγε κολοτούμπα 360 μοίρες. Αυτή έκανε όντως 360 μοίρες. Δηλαδή έκανε 180, δηλαδή από εκεί που έλεγε δεν στηρίζει ο Τραμπ, βγαίνει ο Τραμπ, 180 χόρευε, και μετά πρόσφατα άλλες 180 ότι δεν συμφωνεί με τον Τραμπ και ότι συνεχίζει να στηρίζει τη συνέχιση του πολέμου στην Ουκρανία. Καλά, για τα τέμπη το ξέρετε όλοι, φαντάζομαι.
απαράδεκτη στάση που εμπόδισε το ψήφισμα να συζητηθεί το θέμα των τεμπών στην Ευρώπη με την δικαιολογία για ηλιθίους ότι θα εκτίθεντο η Ελλάδα και δεν ήθελε να εκτεθεί η Ελλάδα. Δηλαδή να πετάνε πράγματα κάτω από το χαλί για να μην πούνε έξω τι κακά τα κάνετε. Και αυτή η γυναίκα θέλει να κυβερνήσει ή θέλει να έχει μια κυβερνητική θέση. Τέτοιος θέλουμε. Λοιπόν, αυτά βγάλτε τα όσοι θέλετε, να μάθουν και οι άλλοι περί τίνος πρόκειται, και θα προσπαθήσω, γιατί εμείς είμαστε άνθρωποι δυστυχώς ή ευτυχώς που δουλεύουμε, έχουμε δουλειές, δεν έχουμε πάντα πολύ χρόνο, θα προσπαθήσω να σας βγάλω και ένα βιντεάκι σύντομα για το θέμα της Ουκρανίας. Γεια σας.